Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Είναι το πρωινό δελτίο ειδήσεων για κοφάλαλους του Baby The Channel. Σήμερα το πρωί, ο Υπουργός Οικονομικών ανακοίνωσε πως κατόπιν εντολής της Τρόικα θα επιβληθούν στην Ελλάδα νέα οικονομικά μέτρα για την επόμενη διετία. Έτσι μόνο η Ελλάδα θα μπορέσει να προλάβει το τρένο της ανάπτυξης λίγο πριν από το τέλος του 2095. Συνεχίζεται η δίκη του πρώην Υπουργού Άκη Τσοχατζόπουλου. Ο Άκης Τσοχατζόπουλος στη σημερινή του κατάθεση ορκίστηκε ότι είναι αθώος και θα τον δικάσει η ιστορία. Ο καιρός. Έθριος προβλέπεται για σήμερα Κυριακή ο καιρός. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί σε υψηλά επίπεδα για την εποχή. Κατά το απόγευμα αναμένονται νεφώσεις και υπάρχει πιθανότητα βροχής. Και ας κλείσουμε το δελτίο μας με κάτι ευχάριστο. Σήμερα Κυριακή, 26 Μαΐου, γιορτάζουν την επέτειό τους ο Ανδρέας και η Στέλλα. Τους ευχόμαστε από βάθος καρδιάς να είναι ευτυχισμένοι, ερωτευμένοι, ταξιδιάριδες και γρήγορα να πάνε στο νέο πανέμορφό του σπίτι. Εκ μέρους όλων των συντελεστών του καναλιού, τους στέλνουμε την αγάπη μας. Καλή σας ημέρα! Have a nice day!